The verb I create. Δημιουργώ. Δημιουργώ. I create. Δημιουργώ. Δημιουργώ. You create, singular. Δημιουργείς. Δημιουργείς. He, she, or it creates. Δημιουργεί. Δημιουργεί. We create. Δημιουργούμε. Δημιουργούμε. You create, plural form. Δημιουργείτε. Δημιουργείτε. They create. Δημιουργούν. Δημιουργούν. Δημιουργώ with personal pronouns. I create. Εγώ δημιουργώ. Εγώ δημιουργώ. You create, singular. Εσύ δημιουργείς. Εσύ δημιουργείς. He, she, or it creates. Αυτός δημιουργεί. Αυτή δημιουργεί. Αυτό δημιουργεί. We create. Εμείς δημιουργούμε. Εμείς δημιουργούμε. You create, plural form. Εσείς δημιουργείτε. Εσείς δημιουργείτε. They create. Αυτοί δημιουργούν. Αυτές δημιουργούν. Αυτά δημιουργούν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.